Παραμιλάνε, τουρλιάζουν, εκστασιάζονται. Στέφανε, πόσο χρονών είσαι? 17. Πώς πας με τα μαθήματα? Στα rave party κυκλοφορούν ναρκωτικά. Ποια είναι η στιγμή που αισθάνεσαι περισσότερο, ας πούμε, να εκφράζεσαι πιο δυνατά, πιο έντονα? Όταν κοιμάμαι. Εδώ πέρα? Ναι, εδώ. Πώς κοιμάσαι εδώ? Πώς κοιμάμαι, κλείνω τα μάτια μου και κοιμάμαι. Και βλέπεις κάποια όνειρα? Ναι. Σαν τι? Κύκλοι. Γυρνάνε οι κύκλοι αυτοί? Τι ακριβώς? Έτσι. Δηλαδή όταν μεγαλώσεις λίγο θα είσαι πιο κυριλέ? Ναι, κύκλοι. Δηλαδή πώς θα γίνεις? Μετά τους κρατώ θα γίνω κύκλοι. Τώρα που είσαι νέος λες να το ζήσεις? Ναι, ναι. Κατά τα άλλα στη ζωή σου με τι ασχολείσαι? Με τι ασχολούμαι? Με τίποτα. Σκέφτεσαι να κάνεις κάτι στο μέλλον? Τι είναι αυτό που θα σε εξέφραζε, κάτι περισσότερο?